Το αμφιλεγόμενο νομοσχέδιο που προβλέπει την επιβολή της θανατικής ποινής σε καταδικαστέντες για τρομοκρατικές επιθέσεις ξεπέρασε το πρώτο εμπόδιο στο Ισραηλινό Κοινοβούλιο αφού εγκρίθηκε σε πρώτη ανάγνωση κατόπιν ψηφοφορίας στην Κνεσέτ. Το νομοσχέδιο υπερψήφισαν 55 από τους 120 βουλευτές, 9 καταψήφισαν ενώ μεγάλο μέρος της αντιπολιτεύσεως επέλεξε την αποχή. Θα ακολουθήσουν άλλες 3 ψηφοφορίες στη Βουλή προκειμένου να λάβει την τελική έγκριση. Το νομοσχέδιο για τη θανατική ποινή σε τρομοκράτες κατετέθη στην Κνεσέτ από την βουλευτή Λιμόρ Σον Χαρ Μέλεχ του ακροδεξιού κόμματος Εβραϊκή Δύναμη. Το 2003 Παλαιστίνοι εξτρεμιστές άνοιξαν πυρ κατά του αυτοκινήτου στο οποίο επέβαινε με το σύζυγό της. Εκείνος σκοτώθηκε, ενώ η ίδια έγκυος τότε στον 7ο μήνα είχε τραυματιστεί σοβαρά. Επικεφαλής του κόμματος στο οποίο ανήκει η Λιμόρ Σον Χαρ Μέλεχ είναι ο νυν Υπουργός Εθνικής Ασφαλείας του Ισραήλ, ο Ιταμάρ Μπεν Γκβίρ, γνωστός για τις σκληρές θέσεις του έναντι των Παλαιστινίων. Είχε δεσμευτεί προεκλογικά ότι θα προωθούσε την επιβολή θανατικής ποινής στους καταδικαστέντες για τρομοκρατικές επιθέσεις που στήχησαν τη ζωή σε Ισραηλινούς και έθεσε το ζήτημα ως προαπαιτούμενο στις διαβουλεύσεις που είχε με τον Μπενιαμίν Νετανιάχου για το σχηματισμό κυβερνήσεως. Το Παλαιστινιακό Υπουργείο Εξωτερικών έχει καταδικάσει το νομοσχέδιο, χαρακτηρίζοντας το σκληρό, βάρβαρο και απάνθρωπο. Το ανεξάρτητο κέντρο Israel Democracy Institute έχει επικρίνει το νομοσχέδιο υπογραμμίζοντας ότι αντίκειται στις θεμελιώδεις αρχές του κράτους του Ισραήλ και στο διεθνές δίκαιο. Σύμφωνα με τη Διεθνή Αμνηστία, τα 2/3 του παγκοσμίου πληθυσμού είναι πολίτες κρατών στα οποία η θανατική ποινή παραμένει σε ισχύ μέχρι σήμερα.